Τελευταίο 50 που μιλήσαμε με παπί ήταν το 91-92. Τι έπρεπε, τι μπορούμε να κάνουμε, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Τελικά δεν έχω. Θα πρέπει να πας στην Κινέζικο. Ναι, θα πρέπει να πας στην Κινέζικο. 115 έχω. Το 115 δηλαδή για μάχα τώρα το που δεν είναι 115. Άνοιξε μας λίγο τα τσούβια εδώ γιατί να μην... Καλημέρα. Πού είσαι? Που βάλατε τη γκρι ήταν πιο μεγάλη στην γύρισε μία-δύο φορές και μετά τράβηξε. Να από τι άλλη σειρά, Άντε αυτή η σκυβάζει. Άπη σκυβάζω. Άρα να πω εγώ. Θα πάει. Είσαι εδώ θα πάει. Έλα. Να πάρω εγώ ένα κρανάκι που θέλω και να φύγω. Πάρε μια κεφάλαια τι θέλεις. Τα κλειδιά που θα σου μόνος σου. Ευρώ. Σιγιοφυλάκια. Άντε πάει. Τι, τα πάντα. Ας σε βρούμε. Τι καταγράφει όλα τα πάντα. Τα πάντα εδώ για να ξέρετε τι κάνει εδώ ο Κωνσταντίνος στο σέρβις. Θα μπαίνετε και θα τα βλέπετε στο YouTube. Έτσι. Και θα να ξέρετε. Άμα θα κάνεις μια θα πω είναι γραμμένο. Ναι. Κάνουμε το στόπ. Και τα δύο αλλαγή. Αυτό είναι για αλλαγή. Ναι. Αμέσως. Αλλά παρατηρητικός όμως. Φιγούδα. Ναι. Αντί να βάλουμε, βγάλαμε. Τι είναι αυτό, Κώστα, τι είναι? Φίλτρο η μάντα. Α, φίλτρο η μάντα, ναι. X-Max, τι είναι αυτό, 300? 300, ναι.
Τι έγινε? Ήρθε. Δεν λέω τίποτα. Στο λόγο και πιστώνει τελείω. Ωραία. Αφού είχαμε Τόλιο, θα φύγετε το μαγαζί. Όχι για οι οργανάζες. Τι ήθελες. Θα καθίσει, μετά να περιμένεις να το δώσω. Το ΝΕΣΕΦ. Ναι, κάτσε. Τέλειωνε. Αλλά κουτί έχεις να κάνεις, τέλειωνε το. Θα περιμένω να το δώσω. Αυτό θα ανοίξω. Θα ανοίξεις. Τι κάνεις τώρα, ρυθμίζεις πότε θα ξανακάνει? Ναι, δεν είναι δυνατό. Αχα. Έτοιμο, Κωνσταντίνο, ρυθμίστηκε? Όλα κομπλέ. Για πούλημα είναι.